επίσης. Θα είναι. Είναι αλήθεια, οι μετεωρολόγοι έχουν δημοφιλία. Γιατί ο κόσμος παρακολουθεί. Ομολογώ πολύ μεγάλη. Και ο Κλέαρχος τεράστια. Ομολογώ γιατί είναι και πολύ ακριβής αυτά που λέει και πολύ προσεκτικός. Πρέπει να πω. Προσπαθούμε να τον πείσουμε πολύ καιρό. Να κατέβει στην πολιτική, αλλά δεν το δέχεται. Δεν μας ακούει βασικά. Να πάρει αυτό το ρόλο. Μπορεί αργότερα. Ναι, δεν ξέρω. Είναι πρωτοφανές αυτό που έγινε χθες. Νομίζω δεν έχει ξαναγίνει. Έχουμε ένα πρόεδρο εκλεγμένο, ο οποίος με απόφαση ενός κεντρικού οργάνου του κόμματος ουσιαστικά είναι έκπτωτος πλέον. Και τυπικά. Και τυπικά. Τι αλήθεια είναι αυτό. Αυτό καταλαβαίνω ότι σηματοδοτεί μια νέα πορεία. Πώς βγαίνει ο ΣΥΡΙΖΑ μετά από αυτό? Με εκλογή νέας ηγεσίας, νέου Προέδρου. Ναι. Θα κατατεθούν υποψηφιότητες, ενδεχομένως μία από αυτές θα είναι και του κ. Κασελάκη. Θα έχει τη δυνατότητα και αυτός και όποιος άλλος θέσει υποψηφιότητα να διεκδικήσει την ψήφο μελών και φίλων του ΣΥΡΙΖΑ και να εκλεγεί. Είναι λυτρωτικό αυτό για το ΣΥΡΙΖΑ? Είναι κάτι το οποίο, γιατί υπάρχουν δύο αναγνώσεις. Η μία ανάγνωση είναι αυτή που λέει ότι δεν πήγαινε άλλο η κατάσταση. Η μία πλευρά. Η άλλη πλευρά λέει: παιδιά, ήταν με 11 μήνες πρόεδρος. Δεν πρόλαβα να κάτσω, λέει, στην καρέκλα και όταν καθόμουν είχε μαχαίρια από πίσω, λέει ο Κασελάκης. Καλά, τώρα αυτή είναι μια ανάγνωση υποκειμενική του κ. Κασελάκη, γιατί ο κ. Κασελάκης εξελέγει πρόεδρος για να μπορέσει να ανασυγκροτήσει το ΣΥΡΙΖΑ και να τον πάει μπροστά και ψηλά. Και δυστυχώς βλέπουμε ότι ακόμη και σήμερα, ακόμη και μετά το όχι καλό αποτέλεσμα των ευρωεκλογών, τα πράγματα χειροτερεύουν, καθημερινά χειροτερεύουν. Και κατά την εκτίμηση των περισσότερων, όπως αποδείχθηκε, της πλειοψηφίας των στελεχών του κόμματος, η βασική ευθύνη ανήκε στον κ. Κασελάκη. Ήταν δικές του όλες οι πρωτοβουλίες, δυστυχώς, που έκαναν κακό σε αυτή την πορεία. Κύριε Ακούση, πολιτικά βγαίνει εκτός ο κύριος Κασελάκης, δηλαδή δεν ήταν σωστός πολιτικά, δεν ήταν ένας αρχηγός σωστά πολιτικά, ή ήταν ξένο σώμα για το ΣΥΡΙΖΑ? Κοιτάξτε, το δεύτερο. Ξένο σώμα θα μπορούσε να πει κανείς ότι επειδή είχε έρθει χωρίς να έχει προηγούμενη κομματική διαδρομή, θα μπορούσε να πει κανείς ότι είναι καινούριο σώμα. Όχι ξένο σώμα, ένα καινούριο μέλος και στέλεχος. Το πρόβλημα με τον κύριο Κασελάκη στην πορεία όμως ήταν καθαρά το αποτέλεσμα των επιλογών που έκανε ο ίδιος για την εικόνα που έδινε και του εαυτού του αλλά και του ΣΥΡΙΖΑ ως Προέδρου του κόμματος, βεβαίως και των πολιτικών του επιλογών. Έτσι, γιατί έκανε μια σειρά από πολιτικές επιλογές σε ρήμην όλων μας. Κάποιες από αυτές, κατά τη γνώμη μου, ήταν καθοριστικές και οι οποίες κόστησαν πανάκριβα. Καθοριστική δηλαδή? Κοιτάξτε, κύριε Κολοκυθά, για μένα απολύτως καθοριστική και απολύτως λανθασμένη, ζημιογόνος, η οποία δεν μπορεί να συνεχιστεί άλλο, ήταν όλη εκείνη η απόφαση του κυρίου Κασελάκη να εξαγγείλει. Αυτό είναι και λίγο καινούριο τώρα που θα ακούσετε. Δεν είναι από αυτά που επικρατούν ούτε στην εσωκομματική συζήτηση ούτε στη δημοσιογραφία. Πρέπει να ξέρουμε τι άλλαξε σε εσάς. Λοιπόν, προσωπικά για μένα ήταν μια σειρά από εξαγγελίες που έκανε δημοσιονομικού χαρακτήρα, οι οποίες ήταν τελείως ανεύθυνες, τελείως εκτός πραγματικότητας και που αν ετίθετο ποτέ σε εφαρμογή θα οδηγούσαν τη χώρα σε τεράστιες περιπέτειες. Κοιτάξτε, έχει εξαγγείλει ένα πακτολό υποσχέσεων, εντελώς ψεύτικων, σε σχέση με τα πραγματικά δεδομένα της ελληνικής οικονομίας, προφανώς για τα οποία έχει ευθύνη η σημερινή κυβέρνηση και η δημοσιονομική διαχείριση που έχει κάνει τα 5 τελευταία χρόνια, οι οποίες είναι, σας επαναλαμβάνω, ούτε στο πλαίσιο μιας 20ετίας δεν θα μπορούσε να τις δίνει. Άρα αυτά που έλεγε η κυβέρνηση ότι είναι 45 δις, ξέρω εγώ, ακοστολόγητα τα μέτρα που ζήτησε κτλ. Έχει δίκιο? Εγώ θα σας πω, κύριε Στάθη, ότι οι εξαγγελίες που έχει κάνει ο κύριος Κασελάκης, με 2 προτάσεις νόμου που έχει καταθέσει στη Βουλή, με την εξαγγελία για διπλασιασμό των αμοιβών όλων των υγειονομικών οριζόντια, με την θεσμοθέτηση ξαφνικά 13ου-14ου μισθού στους δημοσίους υπαλλήλους, για το 5% που θα έδινε επιπλέον στην υγεία, όλα αυτά αν τα αθροίσει κανείς, στην καλύτερη περίπτωση για τον κύριο Κασελάκη, δεν είναι κάτω από 25 δισεκατομμύρια, για μια οικονομία που αυτή τη στιγμή δημοσιονομικά, αν δεν θέλουμε να την ξαναμπλέξουμε σε περιπέτειες, αν δεν θέλουμε να την ξαναχρεοκοπήσουμε, δεν μπορεί να δίνει παροχές πάνω από 3-4 δις το χρόνο. Λοιπόν, αυτό έγινε ερήμην των οργάνων, τουλάχιστον στα οποία συμμετέχω εγώ, τα ανώτατα του κόμματος, ενώ την Κεντρική Επιτροπή και την Πολιτική Γραμματεία. Αυτό εμένα με υποχρέωσε μέσα στο καλοκαίρι 2 φορές να δηλώσω και δημόσια αλλά και μέσα σε συνεδριάσεις προηγουμένως ότι δεν έχουν την έγκρισή μου, ούτε πρόκειται να αποκτήσουν αυτού του τύπου εξαγγελίες. Έχει έγκριση άλλων βουλευτών, έχει έγκριση βουλευτών, στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ, εγώ επαναλαμβάνω ότι είναι η πολιτική ευθύνη στον κύριο Κασελάκη και σε όποιον αρμόδιο στα οικονομικά, πρώτον κατά τη γνώμη μου, δεύτερον, τον κύριο Παπά.
Ο κύριος Παπάς ήταν αρμόδιος για τα οικονομικά, ναι, για να μην τώρα. Γι' αυτό το λέμε. Γι' αυτό λέμε αν έχει έγκριση κάποιο άλλο. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι ότι αυτά δεν ήρθαν ποτέ στα όργανα, αλλά το χειρότερο είναι ότι αυτές οι εξαγγελίες είναι ψεύτικες για τον ελληνικό λαό. Δεν μπορεί να αφήσουμε τον ελληνικό λαό να πιστεύει ότι μπορεί αύριο το πρωί να εκλεγεί μια οποιαδήποτε κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, η οποία θα μπορέσει να κάνει πράξη τέτοιου τύπου εξαγγελίες. Ξέρετε ποιο το θέμα. Αυτό λέει και η κυβέρνηση. Καλά, δηλαδή, αυτό δεν είναι για μένα τι λέει, κριτήριο, κύριε Σταθή. Προφανώς. Αλλά εγώ άκουσα χθες το Μητσοτάκη να λέει ότι εγώ δεν ρίξω τα βράχια τη χώρα. Και η αντιπολίτευση εδώ, το μεγαλύτερο μέρος της, του λέει δώσω κι άλλα. Ο κύριος Μητσοτάκης καταρχάς έχει τεράστια ευθύνη για το γεγονός ότι η χώρα αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να πορεύεται με περισσότερες, να το πω έτσι, αυξήσεις σε μισθούς και συντάξεις ή και στις δαπάνες για την υγεία που λέγαμε προηγουμένως, με περισσότερα από 3-4 δισεκατομμύρια ευρώ. Γιατί έχει ευθύνη? Για τον απλούστατο λόγο ότι την προηγούμενη τετραετία κυριολεκτικά κατασπατάλησε 60 ολόκληρα δισεκατομμύρια ο κύριος Μητσοτάκης και η κυβέρνησή του, αξιοποιώντας και εκμεταλλευόμενος αυτό το προσωρινό, το σύμφωνο χαλαρότητας λόγω του COVID, που θεσμοθέτησε και αποφάσισε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα ο κύριος Μητσοτάκης δεν δικαιούται διανομιλή. Αυτοί που δικαιούνται διανομιλούν είναι όλοι όσοι δεν θέλουν η χώρα να ξαναχρεοκοπήσει, όλοι όσοι έκαναν ό,τι μπορούσαν και ο ΣΥΡΙΖΑ να ταχθεί στην πλευρά των δυνάμεων που πραγματικά έβγαλαν τη χώρα από τα μνημόνια. Και όχι τώρα, κύριε Στάθη, να κάνουμε το ΣΥΡΙΖΑ να είναι η πρωταγωνιστική δύναμη που θα ξαναμπλέξει η χώρα με μνημόνια. Να σας το πω με άλλα λόγια. Εάν αυτά όλα που έχει εξαγγείλει ο κ. Κασελάκης εφαρμοστούν αύριο το πρωί, η χώρα που πρέπει από τώρα μέχρι και το 2031-2032 να πορεύεται με ένα δημοσιονομικό πλεόνασμα της τάξης του 2% το χρόνο, γιατί αυτή είναι η ρύθμιση του χρέους που πέτυχε, η εξαιρετική ρύθμιση χρέους που πέτυχε η κυβέρνηση του Αλέξη Τσίπρα. Λοιπόν, εάν αυτά εφαρμοστούν, η χώρα θα γράψει αύριο το πρωί πρωτογενές έλλειμμα. Στην καλύτερη περίπτωση, σας ξαναλέω, για τους υπολογισμούς φιλικούς για τη δική μας πλευρά, της τάξης του 6 και 7% πρωτογενές έλλειμμα. Δηλαδή ξανά εμπλοκή με μνημόνια. Εσείς λέτε, κύριε Ραγκούση. Άρα λέω ότι ήταν πολιτικό το πρόβλημα. Ότι πορευόταν ο κύριος Κασελάκης μέχρι τώρα με αποφάσεις που δεν είχαν ούτε την έγκριση οργάνων και κυρίως ήταν ζημιογόνες για τον ελληνικό λαό. Αυτό είναι δικό σας θέμα, η έγκριση των οργάνων. Εδώ λέτε ότι λέει ψέματα στον ελληνικό λαό. Εγώ λέω, δεν είπα. Λέει ψέματα. Εκείνος λέει αυτά που πιστεύει. Λέει ότι είναι όμως υποσχέσεις ψεύτικες. Καλά, όλοι πιστεύουμε και εγώ. Εγώ θα πω μοιράζω λεφτά στον κόσμο. Έτσι, μην μπορώ να το κάνω. Όχι. Άρα λέει ψέματα. Όχι, δεν λέει ψέματα. Εκείνος λέει αυτά που λέει. Απλώς αυτές οι υποσχέσεις. Δεν θέλετε να το πείτε από ό,τι καταλαβαίνω. Όχι. Σας λέω, αν παρουσιάζεις και εξαγγέλεις πράγματα και υπόσχεσαι πράγματα στον ελληνικό λαό τα οποία δεν μπορείς να κάνεις, είναι ψέματα. Δεν σημαίνει όμως ότι. Όχι, αυτά τα πιστεύει ο κ. Κασελάκης. Αυτό λέω. Άρα ποιο ταμείο θα είναι αυτά? Όχι, να μην μπερδευτούμε με τις λέξεις. Λέτε ότι είναι λάθος. Είναι λάθη. Είναι λάθος, είναι εκτός πραγματικότητας και αν εφαρμοζόντουσαν ποτέ θα οδηγούσαν τον ελληνικό λαό σε πάλι νέες περιπέτειες μνημονίων που συνεπάγονται για τον ελληνικό λαό μείωση του βιωτικού επίπεδου. Άρα η πολιτική Κασελάκη θα οδηγήσει σε μνημόνια, λέτε εσείς. Βέβαια, αν εφαρμοστούν αυτά, αυτό σας εξήγησα προηγουμένως. Μετρημένα. Γιατί οι εξαγγελίες του είναι ψεύτικες, με τη νέα δεν μπορούν να πραγματοποιηθούν. Και θέλω να σας πω και κάτι που έχει και αυτό την αξία του. Είναι τομεάρχης οικονομικών. Και θέλω να σας πω και κάτι που έχει την αξία του. Σας το είπα και αυτό, κύριε Στάθη. Λοιπόν, αυτά όλα ο κύριος Κασελάκης, κύριε Κολοκυθάκη και κύριε Στάθη, τα είπε πριν από τις ευρωεκλογές. Ποιο ήταν το αποτέλεσμα για το ΣΥΡΙΖΑ? Ο ΣΥΡΙΖΑ να χάσει τη δύναμη που έχασε και να πάει στο 14,9. Δηλαδή, τι θέλω να πω τώρα με αυτό το επιχείρημα? Ότι δεν τα αγόρασε ο ελληνικός λαός αυτές τις εξαγγελίες. Γιατί ο ελληνικός λαός, όταν ακούει αυτές τις υπερβολές, χάνει την αξιοπιστία που θα ήθελε να έχει τη σχέση αξιοπιστίας με αυτόν που τα λέει και βεβαίως δεν τα πιστεύει. Στις ευρωεκλογές αυτά δεν τα ακούσαμε τόσο πολύ, κύριε Ραγκούση, όσο ακούσαμε για την περιουσία του κ. Κασελάκη. Καλά, ακόμη αυτό είναι το ακόμη χειρότερο που έγινε μετά. Πιο πολύ ακούσαμε αυτά. Αλλά αυτά με πρωτοβουλία, με πολιτικές πρωτοβουλίες, αυτά τέθηκαν. Να ρωτήσω κάτι, θα είστε υποψήφιος για πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ? Όχι, κύριε Στάθη, δεν θα είμαι. Και άρα δεν τα λέω όλα αυτά με καμιά τέτοιου τύπου ιδιοτέλεια. Ποιος θεωρείτε ότι μπορεί να ηγηθεί αυτή τη στιγμή του κόμματος, να το ενώσει? Πολύ σωστά λέει ο Γιάννης. Να το ενώσει το κόμμα, γιατί δεν ξέρω πόσο τραυματισμένο θα βγει. Κάθε άλλο παρά να μην είστε τώρα. Η εκλογική διαδικασία είναι συγκρουσιακή. Από τη φύση του. Ναι, προφανώς. Δεν το συζητάμε αυτό. Ποιος θεωρείτε ότι μπορεί να είναι αυτός, ή τέλος πάντων αν υπάρχει αυτό το πρόσωπο, ή αν ψάχνετε? Ποιο είναι αυτό το πρόσωπο που ψάχνετε? Κοιτάξτε. Καταρχάς θα δούμε ποιος έχει ή ποια έχει πρόθεση πραγματικά
να διεκδικήσει ένα τέτοιο βάρος. Ο κύριος Πολάκης έχει πει ήδη ναι. Ο κύριος Πολάκης είναι ένας. Αυτό αφορά τον κύριο Πολάκη. Όσοι ψηφίσουν τον κύριο Πολάκη, εγώ δεν υπάρχει περίπτωση να ψηφίσω. Μου πει και άλλα ονόματα εμείς. Αλλά μην μπούμε στην ονοματολογία. Ναι, εγώ δεν είμαι σε έχετε θέση να μιλήσω για κανέναν. Ναι. Απλώς ήθελα όμως να πω δύο νομίζω ουσιαστικά πράγματα. Το πρώτο είναι ότι προφανώς θα πρέπει να ακούσουμε ποιος θα έχει πρόθεση. Να δούμε πότε θα γίνει και η διαδικασία για την εκλογή. Γιατί αυτή τη φορά νομίζω ότι έχουμε τα περιθώρια να μην κάνουμε μια χρονικά πολύ συντομευμένη διαδικασία, όπως αναγκαστήκαμε να κάνουμε πέρσι το καλοκαίρι, επειδή έρχονταν οι αυτοδιοικητικές εκλογές και δεν μπορούσε το κόμμα να παραμείνει για καιρό ακέφαλο. Τώρα νομίζω ότι έχουμε τα χρονικά περιθώρια να φύγουμε, να οργανώσουμε όλη αυτή τη διαδικασία και με ουσιαστικό πολιτικά τρόπο και χρονικά να πάμε και μετά τα τέλη Οκτωβρίου. Τώρα θα είναι Νοέμβριος, θα είναι Δεκέμβριος, θα το δούμε πότε θα είναι ακριβώς. Θα συνεδριάσει η πολιτική γραμματεία και θα εισηγηθεί στην Κεντρική Επιτροπή, η οποία και θα πάρει τις τελικές αποφάσεις μετά από 15 μέρες. Εγώ αυτό που θέλω όμως τώρα να σας πω και ίσως το πιο βασικό κριτήριο και για μένα προσωπικά, αν θέλετε να σας πω, πώς θα καθορίσω τη στάση μου απέναντι στην διαδικασία που ξεκίνησε. Πρέπει να, κατά τη γνώμη μου, κύριε Κολοκυθάκη και κύριε Στάθη, αυτή η διαδικασία να γίνει έχοντας τη ματιά στο φεγγάρι και όχι στο δάχτυλο. Τι εννοώ τώρα με αυτό το σχήμα λόγου? Ότι εδώ πέρα για τον ελληνικό λαό και κυρίως για τους προοδευτικούς ψηφοφόρους υπάρχει ένα θέμα. Και το θέμα είναι αν θα υπάρξει στη χώρα μια ισχυρή προοδευτική τώρα αντιπολίτευση, αύριο κυβέρνηση, που θα διεκδικήσει επάξια τη νίκη απέναντι στη Νέα Δημοκρατία του κ. Μητσοτάκη στις εθνικές εκλογές του 27. Ο ελληνικός λαός δεν νοιάζεται αυτή τη στιγμή για το τι θα γίνει σε πρώτο χρόνο. Έχει σημασία, αλλά λέω ο ελληνικός λαός δεν νοιάζεται τι θα γίνει σε πρώτο χρόνο για ένα κόμμα που μπορεί να είναι σήμερα δημοσκοπικά όπως είναι ο ΣΥΡΙΖΑ στο 8% ή αύριο στις εκλογές στο 10, 12, 15, 16, 17, 18 που ήμασταν εμείς το 23. Νοιάζεται για το αν θα υπάρξει μια συνένωση δυνάμεων, προκειμένου να παρουσιαστεί μπροστά του μια πολιτική δύναμη που θα του πει: εγώ, κύριε, πάω να πάρω την κυβέρνηση και να εφαρμόσω αυτό το προοδευτικό και υπεύθυνο πρόγραμμα. Ο επόμενος πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ θα πρέπει να κινητοποιήσει τις δυνάμεις ευρύτερης κεντροαριστεράς. Βέβαια. Να έχει μια ατζέντα η οποία θα είναι θετική στην προοπτική συνένωση των προοδευτικών δυνάμεων και συνένωση όλων των πολιτικών δυνάμεων. Άρα δεν στηρίζει τον κύριο Πολάκη. Χωρίς κατάργηση κομμάτων, έτσι. Και μάλιστα ιστορικών και μεγάλων, με τεράστια προσφορά στον τόπο, όπως είναι το ΠΑΣΟΚ, ο ΣΥΡΙΖΑ κλπ. Άρα θέλετε, φαντάζομαι, χωρίς να μπαίνετε στα εσωτερικά του ΠΑΣΟΚ, και ένα πρόσωπο που να κατατείνει προς αυτή την κατεύθυνση για την πλευρά του ΠΑΣΟΚ. Ναι, τώρα εγώ σας το λέω καθαρά. Αν έρθει κάποιος και πει: παιδιά, εμένα με ενδιαφέρει μόνο ο ΣΥΡΙΖΑ και τι θα κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ, και αν ο ΣΥΡΙΖΑ θα πάει από το 8 που είναι σήμερα δημοσκοπικά στο 10 και από το 10 στο 12, δεν πρόκειται εγώ να στηρίξω τέτοια υποψηφιότητα. Αν υπάρξει μια υποψηφιότητα που θα πει ότι εγώ θέλω να ηγηθώ του ΣΥΡΙΖΑ για να πάρω πρωτοβουλίες και να κάνω πράξη αυτή τη μεγάλη υπόθεση της μεγάλης πολιτικής κεντροαριστερής και προοδευτικής δύναμης, θα είναι ένας πολύ βασικός λόγος για να σκεφτώ τη στήριξή μου. Σε αυτό το εγχείρημα ο Αλέξης Τσίπρας πρέπει να παίξει ρόλο. Ο Αλέξης Τσίπρας, κύριε Στάθη, είναι ένα κεφάλαιο και για το ΣΥΡΙΖΑ και για τη χώρα. Είναι ενεργός, δεν έχει αποσυρθεί, ούτε έχει συνταξιοδοτηθεί, άλλωστε είναι και πολύ νέος ηλικιακά και με πολύ μεγάλη εμπειρία. Λοιπόν, είναι παρόν. Τώρα, ο τρόπος με τον οποίο ο ίδιος θα είναι παρόν και στις εξελίξεις τις μελούμενες είναι κάτι που μόνο εκείνος μπορεί να το αποφασίσει. Επειδή το λέμε και το ξαναλέμε και κρυβόμαστε στο δάχτυλό μας περισσότεροι, και κυρίως εσείς που είστε και στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, ο Αλέξης Τσίπρας πρέπει αυτή τη στιγμή να μιλήσει, πρέπει δηλαδή να πάρει το ρόλο του. Γιατί ωραία είναι αυτά τα λόγια που λέτε κι εσείς, ότι έχει το ρόλο, έχει την εμπειρία κτλ. Δεν τον αγγίζει και κανένας, δεν του λέει κανένας τι να κάνει. Αλλά μήπως κάποιος πρέπει να του πει ότι είναι η στιγμή που πρέπει κάτι να κάνει? Ενδεχομένως ο καθένας μπορεί να του πει ότι νομίζει και ότι πιστεύει, κύριε Κολοκυθά, αλλά η αλήθεια είναι ότι ο Αλέξης Τσίπρας είναι σε θέση να αποφασίσει μόνος του τι θα κάνει. Εγώ είμαι βέβαιος ότι θα συνεχίζει να κινείται με απόλυτη υπευθυνότητα και με απόλυτη ματιά στο ποιο είναι το συμφέρον της χώρας, ποιο είναι το συμφέρον της προοδευτικής παράταξης. Λείπει ο Τσίπρας από το ΣΥΡΙΖΑ? Καλά, προφανώς λείπει. Βεβαίως λείπει. Κάποιοι λένε ότι είναι παρόν. Διάβαζα σχόλια διαρκώς εχθές ότι τον λένε δολοπλόκο κτλ. Αλλά αυτές είναι αθλιότητες και συκοφαντίες. Και ότι ο ίδιος οδήγησε να πέσει ο Κασελάκης. Αυτές, κύριε Στάθη, είναι κατά τη γνώμη μου απαράδεκτες, έτσι να το πω, σκέψεις και διατυπώσεις, συκοφαντικές σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, οι οποίες εκπορεύονται από τον κύριο Κασελάκη προσωπικά και τους ανθρώπους που τον υποστηρίζουν. Λοιπόν, και αυτό που λέω. Δεν το έχει κάνει ο κ. Κασελάκης, δεν το έκανε άλλο το καλοκαίρι μετά τις ευρωεκλογές. Δεν άρχισε από τις ΗΠΑ να εξαπολύει αυτές τις συκοφαντίες περί δίθεν μαύρων ταμείων για να φτάσει μετά να κάνει και αρθρογραφία
φεδρότατη που να περιγράφει τι ακριβώς είπανε, πότε είπανε, πέρσι που συναντηθήκανε κλπ. Πράγματα δηλαδή τα οποία ουσιαστικά όχι απλώς στοχοποίησαν τον Αλέξη Τσίπρα, αλλά προσπάθησε ευθέως το επιχείρησε αυτός ο κύριος Κασελάκης να τον κατεβάσει στο επίπεδό του. Και νομίζω ότι έπραξε άριστα ο κύριος Τσίπρας που επέλεξε τη σιωπή και δεν παρασύρθηκε να κατέβει στο επίπεδο του κύριου Κασελάκη. Πάντως, αν κάνει όλα αυτά που λέει ο κύριος Κασελάκης, συγγνώμη, αν κάνει όλα αυτά που λέει ο κύριος Κασελάκης, ο κύριος Τσίπρας και κάνει τόσες ολοπλοκίες και ασχολείται τόσο ενεργά με τον ΣΥΡΙΖΑ, μάλλον πρέπει να ασχοληθεί και μπροστά. Δηλαδή, δεν γίνεται να τον ασχολείται τόσο παρασκήνιο τόσο πολύ. Να το πούμε αλλιώς. Κανένας δεν μπορεί, κύριε Κολογηθάκη, κύριε Στάθη, να οδηγήσει τη συντριπτική πλειοψηφία των στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ που μέχρι χτες, προχτές, πριν από λίγους μήνες ήταν φανατικοί υποστηρικτές του κ. Κασελάκη να υπερψηφίσουν την πρόταση μορφής του. Θέλω να σας υπογραμμίσω το εξής. Από τους 163 που ψηφίσαμε υπέρ της πρότασης μορφής, είμαστε ελάχιστοι αυτοί που από την πρώτη στιγμή δεν είχαμε ψηφίσει Κασελάκη και βεβαίως στη συνέχεια δεν μπήκαμε και σε καμιά συνδιαλλαγή μαζί του. Λοιπόν, ένα μεγάλο κομμάτι αυτών που ψήφισαν, η συντριπτική πλειοψηφία αυτών που ψήφισαν, με πρώτο και καλύτερο τον κύριο Πολάκη, υπέρ της πρότασης μορφής, ήταν βασικότατοι υποστηρικτές του κύριου Κασελάκη. Το καταλαβαίνετε. Πέστε μου τον πιο βασικό λόγο για τη μεταστροφή. Συγγνώμη, δεν σ' άκουσα. Για τον πιο βασικό λόγο για τη μεταστροφή. Οι πολιτικές και η πορεία του κυρίου Κασελάκη, οι πολιτικές του επιλογές, η πορεία του, και επειδή θέλω να το πω και αυτό, τα στελέχη πάντα συγκοινωνούν τα δοχεία με την κοινωνία, με τους φίλους, με τη βάση του κόμματος. Είναι προφανές ότι έχουν εισπράξει την απόσυρση εμπιστοσύνης που υπήρχε και στη βάση του κόμματος στο πρόσωπο του κ. Κασελάκη. Επηρεαζόμενοι λοιπόν από αυτή την απόσυρση, οδηγήθηκαν κατά τη γνώμη μου πολλοί από αυτούς στο να υπερψηφίσουν την πρόταση μορφής. Εγώ πριν από 2 μήνες είχα πει δύο πράγματα. Ότι πρώτον, ο κ. Κασελάκης δεν θα είχε εκλεγεί πρόεδρος πέρσι το καλοκαίρι αν είχε εμφανίσει τον πραγματικό του εαυτό στη βάση του κόμματος, αν είχε πει κύριε, εγώ αυτός είμαι. Λοιπόν, αυτά πιστεύω, ότι το ΝΑΤΟ είναι μια ιερή συμμαχία, πατριστική οικογένεια, ότι μια θα μπορώ να λέω το ένα, από την άλλη το άλλο, θα μπορώ να σας εκθέτω γιατί θα μου ζητάνε τοποθενέσχες και εγώ δεν θα το δίνω και θα κάνουμε προεκλογικό αγώνα με κατηγορώντας σας ότι έχετε έναν πρόεδρο που δεν αποκαλύπτει τα περιουσιακά του στοιχεία. Αν τα είχε πει όλα αυτά και κυρίως αν είχε πει ότι θεωρεί τον Αλέξη Τσίπρα αιτία των προβλημάτων του ΣΥΡΙΖΑ, δεν υπήρχε περίπτωση να είχε εκλεγεί πέρσι το καλοκαίρι. Πέρσι το καλοκαίρι εξελέγει γιατί έκρυψε τον πραγματικό του εαυτό και γιατί αγκάλιασε δήθεν τον Αλέξη Τσίπρα και βγήκε ως δήθεν υπερασπιστής του απέναντι στους δήθεν τότε υπονομευτές. Έχω πει λοιπόν ένα αυτό. Και ένα δεύτερο που έχω πει είναι ότι. Αλλά έπεσα έξω ως σε ένα μέρος. Ότι αν τώρα πάμε στην κάλπη, από τους 75.000 ψήφους που πήρε υπέρ το κ. Κασελάκης, τώρα δεν θα έχει ούτε τις μισές. Ναι. Λοιπόν, που έπεσε έξω ότι αυτό για να τα κάνει όλα αυτά είναι πολύ ικανός πάντως, έτσι. Όχι, δεν είναι ικανότητα. Η ευφυΐα στην πολιτική και η ικανότητα, κύριε Κολογηθά, το αποτέλεσμα κρίνεται. Όταν εκλέγεσαι με το ποσοστό που εξελέγει πέρσι 75. Εξεγελάσει όλο τον κόσμο ο Κασελάκης. Αφού έπαιξε τον εαυτό τον πραγματικό. Στην Ελλάδα ο Κασελάκης εξεγέλασε όλο το ΣΥΡΙΖΑ. Γι' αυτό φτάσαμε στο 163. Σας επαναλαμβάνω, η συντριπτική πλειοψηφία των 163. Θα σας απαντήσω και γι' αυτό, κύριε Στάθη. Όταν φτάσαμε, η συντριπτική πλειοψηφία των 163 ήταν πραγματική, όχι ψηφοφόροι μόνο. Εργάστηκαν και για την εκλογή του και από την ώρα που εξελέγει ο κ. Κασελάκης. Πέστε μου για τις κουκούλες λίγο. Πώς αισθανθήκατε εσείς ότι φοράγατε κουκούλα και ψηφίσατε? Η αντίδρασή του ήταν για μια ακόμη φορά απαράδεκτη. Δεν μπορείς να χάνεις μια δημοκρατική διαδικασία που ο ίδιος την έχεις νομιμοποιήσει. Ήρθε, ψήφισε, τη ζήτησε, την προκάλεσε, μας προκαλούσε, μας κουνούσε το δάχτυλο, έλεγε κάντε μου μορφή. Για τη μυστικότητα, λέω. Ναι, θα σας πω για τη μυστικότητα. Και μετά να μην αποδέχεις το αποτέλεσμά του. Το αποτέλεσμά της. Η αντίδραση του εχθές ήταν απαράδεκτη από την αρχή μέχρι το τέλος. Αλλά ας πούμε ότι είναι ένας άνθρωπος που βρέθηκε ξαφνικά αντιμέτωπος με μια ήττα, αλλά ξέρετε. Δεν κρίνεσαι στις νίκες και στα καλά και στα ευχάριστα. Ο πραγματικός σου χαρακτήρας εκδηλώνεται στις ήττες, στα δύσκολα και στα δυσάρεστα. Λοιπόν, πρώτον αυτό. Δεύτερον, δεν μπήκαν κουκούλες στα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής με την μυστική ψηφοφορία, κύριε Στάθη και κύριε Κολοκυθά. Βγήκε το φήμοτρο από τη συνείδησή τους με τη μυστική ψηφοφορία. Απελευθερώθηκε η συνείδηση των μελών της Κεντρικής Επιτροπής και μπόρεσαν να ψηφίσουν χωρίς επιρροές, πιέσεις, εκβιασμούς, τρομοκρατία, bullying. Αυτό έγινε. Λοιπόν, γι' αυτό και η μυστική ψηφοφορία. Θα τρομοκρατούνταν σε φανερή ψηφοφορία μέλη εκλεγμένα Κεντρικής Επιτροπής, στελέχη με αγώνες, με φυλακές, εγώ δεν πιστεύω ότι θα τρομοκρατούνταν. Πιστεύω ότι κάποιοι θα επιχειρούσαν να τους τρομοκρατήσουν.
Υπάρχει μια αντίφαση όμως. Ποια είναι? Αυτοί που ψήφισαν τηλεφωνικά ψήφισαν φανερά. Θα σας πω, όπως και εμείς. Για παράδειγμα, εγώ δεν ψήφισα φανερά. Δεν ήταν σαφές από την ώρα που 100 υπογράψαμε την πρόταση μορφής, ήδη ναι. 100 είχαμε ψηφίσει φανερά. Πρώτον αυτό. Δεύτερον, αυτή είναι μια παράδοση στο ΣΥΡΙΖΑ, δεν είναι καινούριο. Δηλαδή, στο ΣΥΡΙΖΑ προβλέπεται και από το καταστατικό, όταν υπάρχουν διαδικασίες εκλογής για πρόσωπα, γίνονται πάντα με κάλπη, με μυστική ψηφοφορία. Άρα και εδώ έπρεπε να εφαρμοστεί το καταστατικό. Δεύτερον, έχει καθιερωθεί στο ΣΥΡΙΖΑ ότι αν κάποιος δεν μπορεί ή δεν θέλει να συμμετέχει γιατί έχει προβλήματα υγείας κλπ., ο ίδιος, αν θέλει, προκειμένου θεωρώντας υπέρτερο το δικαίωμα της ψήφου, να το κάνει, να σπάσει τη μυστικότητα. Αν δεν θέλει να σπάσει τη μυστικότητα, έρχεται και ψηφίζει σε κάλπη. Πάντως είναι κάτι το οποίο γίνεται πάντα. Και πριν από 2 χρόνια που είχαμε εκλέξει γραμματέα, με την ίδια διαδικασία, όσοι απουσίαζαν και ήθελαν, ψήφισαν τηλεφωνικά. Το είπαμε και στην αρχή. Σήμερα που μιλάμε, είναι ξένο σώμα, δηλαδή. Όχι, δεν είναι κανένας ξένος Θα σώμα. συζητούσατε πώς δεν είναι ξένος. Με αυτά που λέτε τώρα, ότι κάνει. Είχατε εσείς τρομοκρατία και bullying στο κόμμα. Αυτό είναι πολιτική. Αν έχει κάνει όλα αυτά που λέτε και τον κατηγορούνται όλα αυτά που λέτε, κανονικά πρέπει να διαγραφεί κιόλας από το κόμμα. Καλά, τώρα μην φτάσουμε. Και εγώ δεν θέλω να φτάσω εκεί την κουβέντα, κύριε Κολοκυθά. Σας λέω πολύ καθαρά. Γιατί υπάρχει είναι μια πολιτική κριτική και πρέπει να σας πω είναι η έναρξη αυτής της πολιτικής κριτικής. Ναι. Γιατί όσο θα διαρκέσει αυτή η προεκλογική μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ διαδικασία, η κριτική που θα ακουστεί θα είναι για όλα όσα έχει κάνει και έχει πει ο κ. Κασελάκης από τη μέρα που εξελέγει. Κάτι που δεν μπορέσαμε να κάνουμε πέρσι γιατί δεν το ξέραμε. Εγώ εδώ στην εκπομπή σας ήμουνα και σας έλεγα δεν το ξέρουμε. Το πρόβλημά μας δεν το ξέρουμε. Υπάρχει ενδεχόμενο να κάνει άλλο κόμμα, κ. Κασελάκη? Δεν ξέρω, δικό του θέμα. Ας κάνει. Αν νομίζει ότι μπορεί να έχει από τον ελληνικό λαό αποδοχή, ας το κάνει. Μετά από όλα όσα λέτε που έχει κάνει όλο αυτό το χρόνο και με κορύφωση όσα έγιναν τις τελευταίες ημέρες, μήπως όντως εξετάζεται το ενδεχόμενο διαγραφής του? Όχι, σας επαναλαμβάνω, δεν έχουμε τέτοια λογική. Εμένα η κριτική μου, όπως βλέπετε, ούτε καν στα προσωπικά θέματα δεν μπαίνω, κύριε Κολοκυθά. Η κριτική μου είναι αυστηρά πολιτική και σε αυτό το επίπεδο μένει. Ιδίως τώρα ο κύριος Κασελάκης, αν διεκδικήσει, θα διεκδικήσει την ψήφο της επανεκλογής του. Η επόμενη μέρα μετά τις εκλογές θα είστε όλοι? Πρέπει να είμαστε όλοι. Γιατί τώρα πρέπει να δεσμευτούν ότι θα είναι όλοι? Ναι, εγώ να σας το πω κι αλλιώς, κύριε Στάθη. Είναι δυνατόν να λέμε ότι πρέπει να φτιαχτεί κάτι μεγάλο και να είμαστε στη μικρονοϊκή λογική που ήταν ο κύριος Κασελάκης και κάποιοι άλλοι, να προσπαθούμε το μικρό να το διασπάσουμε, από το μικρό να διώχνουμε κόσμο, όταν εδώ λέμε πως όλοι μαζί, όχι μόνο εμείς, και πολλοί άλλοι που είναι σε άλλα κόμματα ή άλλα κόμματα, πρέπει να ενώσουμε δυνάμεις. Αν κερδίσει ο Κασελάκης όμως μπορείτε να μείνετε στο κόμμα? Τώρα, αν κερδίσει ο κύριος Κασελάκης, όποιος θέλει βεβαίως και μπορεί να μείνει στο ίδιο κόμμα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει, κύριε Στάθη, ότι θα ανέχεται κανείς πολιτικές πρωτοβουλίες και ενέργειες του κυρίου Κασελάκη, οι οποίες τον προσβάλλουν. Ας πούμε, τώρα, επειδή λέω και για το μεγάλο κλπ. Να σας πω κάτι το οποίο μου πέρασε από το μυαλό και θα το έλεγα και προχτές, αν είχαμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε, αλλά επειδή κατατέθηκε πρόταση μορφής, καμιά 40 από εμάς, τελικά δεν μπορέσαμε να πάρουμε το λόγο. Λοιπόν, δεν σημαίνει ότι θα ανεχόμαστε τον κύριο Κασελάκη όποτε νομίζει, ό,τι νομίζει να κάνει. Να σας πω λοιπόν ποιο παράδειγμα έχω στο μυαλό μου. Ήταν απολύτως υβριστικός, απολύτως απαράδεκτος, απολύτως χυδαίος στην επίθεση που έκανε στο Πασόκ για την γιορτή της 3ης του Σεπτέμβρη μέσα από την αρχική του ομιλία. Λοιπόν, για ένα κόμμα ιστορικό, με αυτή την προσφορά στον ελληνικό λαό, μίλησε με το χειρότερο τρόπο. Άμα σας διαβάσω τι είπε, πραγματικά ήμασταν τουλάχιστον 10 που θέλαμε να πάρουμε το λόγο για να θέσουμε ζήτημα να ανακαλέσει αυτές τις ύβρις που είπε. Λοιπόν, αυτό λοιπόν για να επανέλθω, σας λέω, και να το ολοκληρώσω, και προφανώς όλοι εμείς αισθανόμαστε την ανάγκη να πούμε μια συγγνώμη στα μέλη και στα στελέχη του Πασόκ για αυτή τη συμπεριφορά. Λοιπόν, σας επαναλαμβάνω λοιπόν ότι αν κερδίσει ο κ. Κασελάκης, προφανώς θα κερδίσει μέσα από μια δημοκρατική διαδικασία. Κατά τη γνώμη μου δεν έχει καμία πιθανότητα ο κ. Κασελάκης να κερδίσει, αλλά αυτό θα δούμε, θα το κρίνουν τα μέλη και οι φίλοι. Αυτό που σας επαναλαμβάνω είναι όμως ότι δεν θα μπορεί ο κ. Κασελάκης να νομίζει ή να πιστεύει ότι θα καταργήσει τη δημοκρατία και τη συλλογικότητα στη λειτουργία του ΣΥΡΙΖΑ. Να είστε καλά, κύριε Ραγκούση. Και πάλι συντόμως. Πολλές φορές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Ραγκούση. Την καλημέρα μας.